ψήφισμα του διαβόλου και εγώ το διάβασα. Το ChatGPT του λέω, ξέρεις τι, γι' αυτό λέει 2,5 ώρες. Όλο έτσι είναι. Με 50-60 το ανώτερο λέει. Και προσοχή στις τροφές, έχει μεγάλες λακκούβες λέει. Και πιθανόν Αυτό πρέπει να είναι. Να είμαστε σίγουρο. Το μας κάνει μια μέσα κάικη. Πάμε. Άνια κλάμα που. Στάση για καφέ. Κάτσε να κατέβω. Όλοι αυτοί που έχουν κάνει πατήσια να πάνε πάνω. Καταρχήν, οι υποδομές δεν κάνει εκτός. Όλα είναι έτοιμα να πέσουν. Παντού βρίσκεις, παντού νερά. Δηλαδή τώρα αυτό Για πες γνώμη, Νίκο. γιατί δεν κάνει Πολύ έτσι. ωραία, Είναι έτοιμο παιδιά. να πέσουν. Τα Πρώτη πέσουν μας κάτω. εμπειρία εδώ. Σε έπιασε βροχή, δεν μπορείς να καλυφθείς. Στο Άνω Καράντερο. Ναι, έτσι. Δεν ξέρουμε και πώς λέγεται. Αυτό το θέμα σου. Πλησιάζουμε, όλο και κοντιζυγώνουμε. Ωραία. Εντάξει, 20 λεπτά δεν Η διαδρομή ωραία δεν είναι. Πολύ ωραία. Και τα Έκανες ένα πλάνο κυνηγάω και και με γύρω. το Ναι, ναι, ναι. Όλα Το πήρα και το δρόμο. Ωραία. Ωραία. Σταύρο. Μας έχουν και φιλοξενία και μας έχουν και ποτήρι να πιούμε και νερό. Ναι. Μαρία, Έλα. τι θες. Πες λίγο τη γνώμη. Ο Νίκος, δίνουμε ένα άριστα στον Νίκο. Άστο στον Η Νίκο. διαδρομή ήταν θαυμάσια. Βέβαια, εμείς και σαν κυνηγοί, κάποια φάσα δεν είδαμε Νίκο. Το Το μάτι μας πρόσεξες. βλέπει. Αρκούδα να βρούμε τώρα. Ναι, τώρα δεν ξέρω εδώ άμα είναι κυνηγητικό. Αν επιτρέπετε. Ναι. Άμα είναι καταφύγια σειραμάτων. Ναι. Κοίτα, μπορεί και να μην είναι γιατί τα σύνορα τώρα με την Ελλάδα δεν είμαστε πολύ μακριά. Ναι, με είπες, από Δηλαδή, εδώ πίσω Αν το είμαστε πάω στην εμείς. ευθεία, βγαίνουν Ναι, δεξιά και στα οδεία πάνω. συναντάμε εμείς Βούλγαρους που κυνηγάνε, δηλαδή έρχονται πάνω, άρα λογικά δεν ξέρω. Θα δούμε, ωραία διαδρομή. Εντάξει, εκτός Ελλάδας,
Πάμε σε καλύτερα ώρα. Πρώτη Εκεί θα φορά. γράψεις. Τώρα για Άλπες, τώρα έτσι το... θα πάρει τώρα λίγο πιο μεγάλο. Ή να πάρουμε εμείς Πιο μικρό Ή εμείς. εμείς θα πάρουμε λίγο Για πιο να μικρό. ακολουθάμε, ναι. Για να μπορούμε να... Είμαστε μαζί. Πάλι μαζί είμαστε. Όχι, πάλι Μα εγώ γιατί- περιμένω, κόβω. Ναι. Θα το δώσω, Και εγώ τον λέω, κόψε Σε λίγο. βλέπω θα βρωμόγκαδος το είσαι. δώσω. Τι. Και πολύ, ρε, θα Γιατί το δεν το πεντάγκα. χτυπάς από πίσω μια έτσι. Δεν σε πάρω καλέ, πας τροφή. Άντε Μαριά και Βουλγαρία, πάμε για ταξίδια.
γέλιο. Και τι όμορφα. Τη βρήκαμε την αρκούδα επιτέλους. Ωραίο. Ωραίο, Τι όμορφα. Κουκουβάγγι. Να και ο λύκος. Εδώ. Πού είναι ο λαγός? Νάτος ο λαγός. Νάτος. Πού είσαι ρε? Πού είσαι ρε φάτσα? Μπράβο. Εδώ χάρη Αξίζει στον Νίκο. η βόλτα Τον Νίκο που μας ήρθαμε. παρέσυρε. Να Φεύγουμε. σας παρασέρνω, μόνο έτσι. Εμείς, Στα καλύτερα. εμείς άραγε εξωτερικό είμαστε. Άλπης, ετοιμάσου. Εδώ εξωτερικό είμαστε. Εδώ εξωτερικό είμαστε. Α, μπράβο, όντως, φαίνεται. Ωραίο. Πολύ ωραία, παιδί, μπράβο. Δεν αγχωνόμαστε. Λοιπόν, Μαρία, εδώ αυτό το σπήλαιο ποιο είναι, τράβηξε λίγο. Έκοψες. Εδώ και πορτοκαλάδες σε Αθηνά, σε περίπτωση εκνοβιστής εδώ μέσα, ναι. Βάζουμε βενζίνη. Έβαλες.